Φίλοι μου χρυσοδύρες, γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο, θα συνεχίσουμε τα εκπαιδευτικά βίντεο, θα μιλάμε τα πάντα, να μαθαίνετε, να είστε ενημερωμένοι πάντα. Σήμερα ο Πολατίδης θα σας διηγηθεί ιστορίες οι οποίες έχει ψάξει για θησαυρούς και δεν μπόρεσε να τους βρει. Υπήρχαν κάποια προβλήματα, τι προβλήματα υπήρχαν και πάντα υπάρχουν σε θησαυρούς. Πάρα πολλοί χρυσοδύρες που γυρίσανε είτε από το Ανατολικό Μπλοκ, από την Τσεχία, από τη Ρωσία, από την Πολωνία και όπου ήταν διάσπαρτοι πάνω σε όλο τον κόσμο, γυρίσανε μετά από πολλά χρόνια να ψάξουν τους θησαυρούς. Στα μέρη που πήγανε έχουν αλλάξει και έχουν γίνει διαφορετικά. Τα μονοπάτια γίνανε δρόμοι, οι βρύσες γκρεμιστήκανε, τα δέντρα κοπήκανε. Θα σας μιλήσω για αυτούς τους θησαυρούς που υπάρχουν και δεν μπορούν να βρουν λίρες. Τι γίνεται? Οι θησαυροί που δεν βρέθηκαν ποτέ λίρες είναι αυτούς που ψάχνουμε και δεν μπορούμε να τους βρούμε. Τι ψάχνουμε και δεν μπορούμε να βρούμε? Να σας πω με δύο κουβέντες πόσοι από αυτούς ήρθαν στα χωριά σας και ρωτήσανε πού είναι η βρύση, γιατί κάτι έλειπε από το πάζλι. Βρίσκαν όλα τα κομμάτια και δεν μπορούσαν να βρουν τη βρύση, δεν μπορούσαν να βρουν ένα δέντρο, δεν μπορούσαν να βρουν μια τοποθεσία. Λέγανε πού είναι η τοποθεσία, ξέρω εγώ, της Χάιδος η πηγή, πού είναι το εκκλησάκι Άγιος Νικόλαος, πού είναι ο Άγιος Γιώργης. Θέλω να σας μιλήσω σήμερα για να μάθετε τι ακριβώς συμβαίνει. Αυτοί όλοι οι παλιοί αντάρτες που βρεθήκανε τις προηγούμενες δεκαετίες στα χωριά σας και στα βουνά και σε διάφορα μέρη, σε διάφορα χωράφια, σήμερα θα σας ανοίξω όλους τα μάτια. Πάρα πολλοί από εσάς σας είπαν αυτοί ήρθαν γιατί είχαν ένα χωράφι εδώ και θέλουν να το αγοράσουν. Δεν λέγανε ότι ήταν παλιοί αντάρτες για να μην δώσουν υποψίες. Ρωτούσανε, εδώ υπήρχε ένας δρόμος που πήγαινε, ξέρω εγώ, στα Σκόπια. Εδώ υπήρχε ένα μονοπάτι που περνούσε μέσα από την εκκλησία Άγιος Γιώργης. Εδώ υπήρχε ένα παλιό νεκροταφείο. Εδώ υπήρχε ένας παλιός στάβλος. Να σας πω πάρα πολλά. Σήμερα, γιατί το κανάλι του Πολατίδη θέλει να ενημερώσει σωστά όλους τους φίλους του. Στο Facebook, στο Instagram και στο YouTube, γιατί με παρακολουθάτε. Βλέπω μέσα από τα μάτια σας ότι θέλετε να μάθετε και έχετε πάρα πολλές απορίες. Εγώ έχω ψάξει θησαυρούς που ψάχνανε παλιοί αντάρτες. Αυτό όμως μεταφέρεται και μέσα στους Τούρκους. Οι Τούρκοι ερχόντουσαν και ρωτούσανε μήπως ξέρετε το μήλο του Καραλή, μήπως ξέρετε το μήλο του Γιώργη του Βουδενίτσα, μήπως αυτό το χωριό έξω είχε δύο ποτίστρες ή είχε μια πηγή ή σε αυτό το χωριό υπήρχαν 5 σπίτια, ο Μαχαλάς τάδε, ο δρόμος τάδε, η γέφυρα εκείνη, η ξύλινη γέφυρα, πάρα πολλά. Τι θέλω να πω? Εγώ είμαι ο Πολατίδης και θα σας πω εσείς που είστε τώρα σε χωριά. Πόσες φορές ήρθε ο Τούρκος και ρώτησε μήπως ξέρετε το τσιβλίκι του Γιαννακούλα, μήπως ξέρετε το τσιβλίκι του Σμανάκου, μήπως ξέρετε του τάδε το μέρος. Αυτοί όποιοι ρωτήσανε 90%, μη σας πω 100%, κάτι ψάχνουν. Ακριβώς τι ψάχνουν, αν δεν κάνουμε έρευνες δεν θα ξέρουμε ποτέ. Σίγουρα δεν ψάχνουν ούτε το δέντρο να το κόψουν, να το κάνουν ξύλο και να το πάνε στο σπίτι τους να το κάψουν στο τζάκι, ούτε να μαζέψουν λουλούδια, ούτε να μαζέψουν χόρτα για να ταΐσουν τις κατσίκες και τις αγελάδες, γιατί δεν έχουν. Δεν είναι κτηνοτρόφοι. Οι ανθρώποι αυτοί ήταν παλιοί γνώριμοι της ίδιας περιοχής. Σήμερα τα βίντεο μου θα είναι πιο αληθινά και πιο ειλικρινά, θα αγγίξουν πολλές ελληνικές οικογένειες και πάρα πολλούς ανθρώπους που έχουν ανάγκη να μάθουν μόνο αλήθεια. Οι ιστορίες μου δεν είναι βγαλμένες από ένα παραμύθι, είναι βγαλμένες μέσα από την αληθινή ζωή που ζει η ύπαιθρος. Η ύπαιθρος τι ζει? Ζει ο κτηνοτρόφος, ο αγρότης, ο ελεύθερος επαγγελματίας, όλοι εσείς. Γιατί είστε όλοι από χωριά, μεγαλωμένοι, είναι λίγα παιδιά στις πόλεις και ξέρετε την αλήθεια. Όταν θα σας ρωτήσουν εκεί πέρα, σε εκεί τα βράχια υπήρχε μία σπηλιά, μπορεί να είναι κλεισμένη τώρα. Μπορεί εκεί να έχει ένα μέρος και να γίνει λατομείο. Αλλάξαν τα μέρη. Τα βουνά αλλάζουν, οι δρόμοι αλλάζουν, οι πηγές έχουν στερέψει. Πολλά δέντρα που κρύφτηκαν αντάρτικες λίρες και τουρκικές λίρες. Θα σας πω μια ιστορία, 2-3, για να σας στείλω πάρα πολλά μηνύματα. Σήμερα θα είμαι πολύ ενημερωτικός για όλους τους φίλους μου μέσα στο Facebook, στο Instagram και στο YouTube, γιατί το έχουν ανάγκη να ενημερώνονται σωστά.
Θα αρχίσω να μην βρίζω πάρα πολύ αυτούς όλους εκεί έξω. Θα τους αφήσω να πηδήξουν στον κρεμό και να σπάσουν και τα πόδια τους και τα κεφάλια τους για να γλιτώσουμε. Πάμε να μάθουμε εδώ πέρα, φίλοι μου. Εδώ πέρα υπήρχε ένας δρόμος. Εδώ. Σε αυτό το δρόμο δεξιά υπήρχαν 3 καλύβες. Αν αυτές οι καλύβες γκρεμίστηκαν οι 2, αυτές οι καλύβες από εδώ, χτίστηκαν ένα σπίτι εδώ, ένα σπίτι εδώ, αυτό έγινε ανακαίνιση αυτή η καλύβα και έγινε και αυτό ένα σπίτι και εδώ πέρα τα σπίτια γίνανε 8. Βλέπετε πόσο δεν μοιάζει το μέρος με τα 3 σπίτια. Εδώ που είχε ένα δέντρο, τώρα έχουν βγει 30 δέντρα. Γιατί έχει κάνει βλάστηση και βγήκανε, ξέρω εγώ, 20 δέντρα, 30. Άλλο δεν μοιάζει ο δρόμος. Αυτός ο δρόμος όπως ήταν εδώ, εδώ έγινε άλλος ένας δρόμος. Αυτό ήταν ένα μονοπάτι εδώ πάνω. Τώρα έγινε ένας δρόμος και ενώθηκε με αυτόνα. Από εδώ έγινε άλλος δρόμος που έρχεται σε αυτά τα σπίτια. Κοιτάξτε πώς έγινε το σημείο. Πού θα βρει αυτός ο αντάρτης που έφυγε στην Πολωνία, στην Τσεχοσλοβακία, στα Σκόπια και δεξιά-αριστερά, πού θα πάει να βρει τις λίρες, γιατί αυτός ήταν ένα παιδί που πέρασε από εκεί, ήταν στην υποστοχώρηση που φεύγανε για το Γράμμο Βίτσι, για το Καημάξαλαν, για το Πάικο, για το Βέρμιο, για τον Όλυμπο, για τόσες χιλιάδες χαράδρες, τόσες χιλιάδες στρέμματα στην Ύπαιθρο, βουνά, διάφορα μέρη τα οποία είναι δύσκολα να πας τώρα να τα συναντήσεις. Όχι εκεί τα χρόνια που δεν υπήρχαν δρόμοι, δεν υπήρχαν τρόπος επικοινωνίας. Δηλαδή αυτοί θυμόντουσαν ότι περάσαν από εδώ, είχε μια εκκλησία. Το μετατρέπω λίγο το κομμάτι. Κάνω μια εκκλησία με ένα σταυρό για να το καταλάβετε. Περνούσα από εδώ και εδώ άφηνε ένα χωριό. Εκείνο το χωριό τώρα, εκεί που είχε 10 σπίτια γίνανε 100. Καταλάβατε, όλες αυτές οι περιπτώσεις. Εγώ ήξερα μία περίπτωση, πέρασαν μέσα από την εκκλησία, δεξιά είχαν τα νεκροταφεία και υπήρχε ένα μεγάλο δέντρο σε ένα πέταλο. Εκεί στο πέταλο που έβλεπε τη λίμνη, εκεί είχε κρύψει αυτός λίρες. Το πρωί που ξύπνησε στα χέρια του, κατάλαβε και τι δέντρο ήταν, αφού δεν ήξερε τι δέντρο ήταν. Και ήταν ένα καργάτσι. Όμως εκεί τα καργάτσια έχουν κοπεί, είχαν πιάσει μια αρρώστια τη δεκαετία του 70 με το 80 και δεν υπάρχουν αυτά τα δέντρα. Μετά πολλά δέντρα από αυτά πήγαν οι ξυλοκόποι, δεν χρειαζόντουσαν αυτοί και τα παίρνανε για να φτιάξουν έπιπλα. Άλλοι πήγανε και να ζεσταθούν. Κοπήκανε δέντρα, σαπίσανε δέντρα. Χάθηκε η ιστορία. Μερικά δέντρα, να σας πω, υπήρχε μια εκκλησία λεγότανε Άγιος Γιώργης. Οι εκκλησίες Άγιος Γιώργης, οι Ορθωμανοί, οι Τούρκοι, να ξέρετε, τις μόνο εκκλησίες που δεν τις πειράζανε πάρα πολύ ήταν αυτές που ήταν με τον Άγιο Γιώργη. Γιατί και αυτοί σαν να το γιορτάζουν. Ακριβώς δεν ξέρω τη θρησκεία, τι ρόλο παίζει και για αυτούς και για μας, όμως αυτό έχω ακούσει σε μια συζήτηση, δεν είχα δώσει και πάρα πολύ σημασία, όμως θέλω να το πω. Περνώντας από την εκκλησία τον Άγιο Γιώργη, σε αυτό το βουνό υπήρχε μια εκκλησία. Αυτό το βουνό δεν ήταν τεράστιο, ήταν ένα βουναλάκι, ήταν πρόποδες του βουνού. Περνώντας από τον Άγιο Γιώργη, εδώ πέρα αριστερά υπήρχαν 2 καλύβες. Αυτές τις λίρες ψάχνουν. Εδώ είχε 3 αλόνια. Αλόνια είναι αυτά που πηγαίνανε παλιά οι κουμπίνες ή οι πατόζες και αλέθανε και παίρνανε τρόφιμα. Στα βουνά αυτά, δεξιά-αριστερά, ή στα λιβάδια, είτε σε χαράδρες, είτε σε χωράφια, είχαν και τοποθεσίες. Μπορεί αυτά τα αλόνια να λεγόντουσαν τα αλόνια της Βένιτσας, να λεγόντουσαν τα αλόνια του Καραπιπέρη. Το καταλάβατε. Λέω κάποια ονόματα, δεν ξέρω πόσο σας βοηθάω, ή να λεγόταν μια περιοχή Λόγκο, εδώ πέρα. Εδώ πέρα να λεγόταν μια περιοχή Τσοσνίβα. Να μου πεις γιατί λες τέτοια ονόματα τα οποία δεν είναι ελληνικά. Μα στα Βαλκάνια ζήσανε πάρα πολλοί λαοί, οι οποίοι μιλούσαν άλλη γλώσσα, άλλη θρησκεία, μειχτοί πληθυσμοί, διάφορα. Και οι θησαυροί που ψάχνουμε εμείς δεν ψάχνουμε ελληνικούς θησαυρούς.
Ψάχνουμε θησαυρούς, είτε είναι από την Τούρκη ιστορία, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, είτε είναι κομιντατζίδες που είναι οι Βούλγαροι για να καταλαβαίνετε, είτε ψάχνουμε λίρες εβραϊκές ή ψάχνουμε κάποιοι θησαυροί που ρίξαν οι Άγγλοι, κάποιοι θησαυροί που ήταν οι κλέφτες, κάποιοι θησαυροί που ήταν οι πειρατές στα νησιά. Πολλοί θησαυροί στα νησιά που δεν ξέρουν οι νησιώτες έχουν αφήσει και οι Ιταλοί. Έχουν αφήσει και πάρα πολλοί λαοί που περάσαν από εκεί. Θα μιλήσω για τα νησιά, για τους θησαυρούς. Αγγίζω πρώτα τη Μακεδονία, γιατί η Μακεδονία έχει ένα τεράστιο ενδιαφέρον και τη γνωρίζω πολύ καλά και για θησαυρούς προς τα κάτω. Γιατί στα νησιά έχει πάρα πολλούς θησαυρούς, γιατί από εκείνα τα χρόνια υπάρχουν θησαυροί. Και δεν θέλω να μιλήσω τόσο πολύ για τα νησιά, γιατί ψάχνω κάποιους θησαυρούς και εγώ στα νησιά που ήταν πάρα πολύ μακριά από μένα και δεν μπόρεσα να τους πλησιάσω ποτέ. Κάποια στιγμή, τώρα που έχω και το χρόνο και μετά από την καραντίνα, άμα δεν πιάσουμε αυτή τη μαλακία, θα πάμε να ψάξουμε για θησαυρούς. Υπάρχει μία βρύση, ξέρω εγώ, έξω από την εκκλησία στα 100 μέτρα. Αυτή η βρύση τώρα χάθηκε. Πού θα βρει τις λίρες? Πάει τώρα αυτός, ψάχνει αν υπάρχει βρύση. Η βρύση χάθηκε γιατί παίρνανε νερό από το ποτάμι με μία σωλήνα, κάποια στιγμή την πετάξαν. Δεν τη χρειάζονται άλλο, γιατί στα βουνά ζούσε πολύ κόσμο, στην Ύπαιθρο. Ο κόσμος τώρα συγκεντρώθηκε στην Αθήνα. Προτού 100 χρόνια και 200 στην Αθήνα, ζούσανε πάνω από 10.000 άνθρωποι, δεν ζούσανε και τώρα ζουνε 5 εκατομμύρια. Μπείτε λίγο, ψάξτε λίγο, για να καταλάβετε τι λέει ο Πολατίδης. Αυτοί όλοι στην Αθήνα πήγαν από τις επαρχίες, πήγαν από τα νησιά, πήγαν από τα χωριά. Συγκεντρώθηκε ο κόσμος, μαζεύτηκε σε μεγαλύτερες εστίες ζωής. Υπάρχουν θησαυροί οι οποίοι είναι αληθινοί και πραγματικοί. Γι' αυτό σας έχω προτείνει να αγοράσετε ανεγνευτές μετάλλων. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι προτού 200 χρόνια, 150 χρόνια κρύψαν αντικείμενα. Όμως ποιοι κρύψανε? Εσείς φίλοι μου μ' ακούτε? Για να μην μπερδεύεστε και σας μπερδεύει ο καθένας. Κρύψαν αυτοί που είχαν λεφτά. Αυτός που είχε ένα χάνι. Αυτός που είχε ένα μήλο. Αυτός που είχε πρόβατα. Τα λεφτά βγαίνανε από τα πρόβατα. Πουλούσαν το μαλλί, το τυρί, ήταν πλούσιοι κτηνοτρόφοι. Τώρα τελευταία δεν υπολογίζατε τους κτηνοτρόφους και υπήρχε μία έτσι ιδιαιτερότητα στις μέρες τις δικές μας, όταν ήμουν εγώ πιο νεαρός, 20 χρονών, πρωτού 30 χρόνια. Άμα ήταν ο άλλος τσομπάνος, ήταν και το λέγαμε, έλα βρε, τσομπάνος είναι, πρόβατα έχει, κατσίκια έχει. Αυτές οι οικογένειες είναι από τα παλιά χρόνια. Για να κάνεις κατσίκια και πρόβατα έχει τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία. Αν δεν ξέρεις να κάνεις πρόβατα, πώς να τα αρμέξεις, πώς να τα βοσκήσεις, υπάρχει ολόκληρη παιδεία και ιστορία. Αυτά τα παιδιά γεννηθήκανε μέσα σε αυτές τις κτηνοτροφικές μονάδες, που άσχετα άμα ήταν εκεί τα χρόνια μια στρούγκα με πέτρες, γιατί έχω βγει και έχω δει και του βγαίνω έξω και τους καμαρώνω αυτούς τους ανθρώπους, κάθομαι και τους βλέπω, γιατί είναι πραγματικά Έλληνες, γιατί ο Έλληνας έχει μάθει να ζει ελεύθερος, όχι όπως ζει τώρα. Δηλαδή τι κάνει αυτή η οικογένεια εκεί έξω? Έχει τα πρόβατα και η μάνα πηγαίνει εκεί και στο στάβλο και τα πρόβατα και θα ταΐσουν τα σκυλιά και έχουν το γάιδαρό τους. Τώρα μπορεί να έχει ένα τραχτέρι έξω από το στάβλο. Παλιά είχε 2 μουλάρια, ένα άλογο. Από εσάς ποιος ξέρει να καβαλήσει ένα μουλάρι ή ένα άλογο? Αυτοί που πηγαίνουν τώρα που το παίζουν ότι θα ανέβουν ένα άλογο είναι όπλουτοι. Αυτοί άμα πάνε να καβαλήσουν εκείνα τα άλογα θα σκοτωθούν όλοι τους. Αυτοί οι άνθρωποι που ζούσαν εκεί μέσα ζούσαν με αυτά. Ξέρανε πότε θα έρθει ο λύκος στο κοπάδι, ξέρανε να τα φυλάνε. Υπάρχει μέσα ελληνικό αίμα. Όχι αυτό το ξενόγλυκο αίμα που έχει μπει στην Ελλάδα και έχουν κάνει όλο τον κόσμο ένα παραμύθι να κάθονται στην τηλεόραση και να βλέπουν αυτές τις χαζοεκπομπές μέσα από εκείνο το κουτί και να τους έχουν περάσει ένα παραμύθι όλους αυτούς τους Έλληνες ότι βλέπουν κάτι καλό και κάτι ικανό. Τι βλέπουν? Σαμπουάν, κολόχαρτο που πουλάνε, τυρί συσκευασία. Το τυρί πήγαινε στο έπαιρνες μέσα από αυτούς τους ανθρώπους. Όχι μέσα σε αυτό 2 τυριά και ένα αγοράεις δώρο. Ή ξέρω εγώ το γάλα. Το γάλα το έπαιρνες με τον κουβά. Είχε εκείνη το λίπος. Ήταν πραγματικό γάλα. Αυτό που πίνουν αυτοί είναι σκόνη. Δεν είναι γάλα. Δεν υπάρχει τίποτα πλέον φυσικό. Όλα αυτά γιατί θέλαμε εμείς την τεχνολογία να πιάσουμε ότι είμαστε κάποιοι, ότι δεν μυρίζουμε μαντρίλα. Το ίδιο και με τους κτηνοτρόφους. Όλα τα φρούτα, ξέρεις πόσα ραντίσματα έχουν? Εγώ ασχολούμαι με τα φρούτα γιατί είμαι και έμπορας, ήμουνα και παραγωγός. Έχω πάνω από 200 στρέμματα χωράφια, τα έχω καλλιεργήσει, έχω παράγει, ξέρω. Τα ραντίζουμε, τα μήλα ειδικά 30 ραντίσματα. Τα ροδάκινα, τα πάντα.
Αφού χτυπάμε το ένα πρόβλημα και έρχεται το άλλο. Παλιά οι γονείς μας με μια γαλαζόπετρα και με 4 φάρμακα, απλά τα δέντρα ήταν και λαΐδουσαν. Τώρα πολεμάμε μια ασθένεια, δεν μπορούμε να σκοτώσουμε την ψήρα. Δεν μπορούμε να σκοτώσουμε τον τετράνυχο. Δεν μπορούμε να σκοτώσουμε, ξέρω εγώ, 5 αρρώστιες. Γιατί μία αρρώστια φέρνει την άλλη. Γιατί έχει βιομηχανία φαρμάκων έχουν αισθηθεί για να φάνε όλους τους αγρότες. Όλα γύρω μας είναι για να φάει ο ένας τον άλλον. Και αυτή η επιδημία το ίδιο είναι. Έχει γίνει μέσα από τα ιατρικά εργαστήρια για να είναι για αυτούς που ελέγχουν τα φάρμακα. Θα το θυμηθείτε μετά από πολλά χρόνια. Το ίδιο ήταν και τα φάρμακα για τους αγρότες. Αφού απορούν αυτοί οι αγρότες, είχαν παλιά ένα τραχτέρι με ένα βιτίο, όχι αυτά εδώ πέρα. Βέβαια, πας εκεί στα χωριά, λες και θα πας στον πόλεμο. Όταν πάνε να ραντίσουν, βγαίνουν στον κάμπο 300 βιτία, 200 βιτία. Δεν λέω ψέματα, ελάτε εκεί στη Βεργορίτιδα. Έχουμε τα καλύτερα φρούτα, παράγουμε τα πάντα. Όμως πρέπει και οι νοικοκυρές που θα τα αγοράσουν θέλουν να γυαλίζουν. Παίρνουν τόσο φάρμακο και καλά παθαίνουν οι καριόλες. Να πάρουν λίγο, να έχουν και ένα σημάδι πάνω, να έχουν και κάτι άλλο, να έχουν και εκείνο, να έχουν και εκείνο, να φάνε υγιεινά. Αυτές δεν τα θέλουν αυτά. Όπως είναι η επιδερμίδα, τους θέλουν να είναι και τα φρούτα. Καλά να πάθουν. Ποιος μπορεί να κάνει εκείνα, με τι γίνονται, μόνο με φάρμακα. Το κεράσι ήταν να είναι 15 γραμμάρια, αυτοί το θέλουν 30 γραμμάρια, μεγάλο. Τρώει τις ορμόνες εκείνο, τρώει το ένα, τρώει το άλλο, μεγαλώνουν. Όλα είναι με λιπάσματα, όλα είναι χημικά. Όπως και τα ζώα που τρώμε. Οι κότες που τρώμε τι είναι. Είναι πουλάκια 2 μηνών. Έχεις δει, όλοι τρώνε πουλάκια, νομίζουν τρώνε κότες. Πού να φας κότα αλανιάρα να. Η αλανιάρα η κότα έχει κάνει και μαγκές στη ζωή της. Όλοι τρώνε τα μπιμπίκια. Κατάλαβες, κοίτα νόστιμα. Τώρα το κάνω λίγο με χιούμορ γιατί η ζωή πρέπει να έχει πλάκα. Δηλαδή μια κότα πρέπει να είναι κότα. Να έχει ζήσει ένα χρόνο να φας μια κότα. Σε τεμένη κότα. Όχι αυτά τα πουλάκια που πουλάνε σε 45 μέρες τα σφάζουν. Αλλιώς μπαίνουν μέσα. Κάθε μέρα που θα ζει αυτό το κοτόπουλο, το οποίο είναι πουλάκι, μπαίνει μέσα αυτός που το ταΐζει και το μεγαλώνει και το κολάπτει, μπαίνει μέσα. Και τα γουρούνια και όλα. Τα γουρούνια τα κάνουν να μην κουνιούνται, κατάλαβες. Σαν και εμένα τα κάνουν, ευθεία. Ρε Πολατίδη, πώς τα λες έτσι, δεν σέβεσαι τίποτα. Όχι, δεν σέβομαι τον εαυτό μου, σέβομαι εσάς όλους. Για να ξυπνήσουμε μια μέρα, να μου πεις τώρα κάνεις βίντεο για μηχανήματα και για χρυσό. Είπαμε, οι χρυσοδύρες είναι παντού, είναι σε όλες τις οικογένειες μέσα. Γιατί οι χρυσοδύρες είναι και μέσα στους κτηνοτρόφους και μέσα στους γιατρούς και παντού. Και όσο για την αστυνομία, να ξέρετε, η αστυνομική έχει 1% που λέω στους έστολους, 1% υπάρχουν άνθρωποι που δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους. Οι 99 είναι μια χαρά όμως. Αυτό το 1% που έχουν ή το 2% να μπορέσουν και αυτοί με έναν τρόπο οι μορφωμένοι που είναι σε μεγαλύτερο επίπεδο να διώξουν αυτούς τους τοξικούς που έχουν στο τμήμα τους για να είναι πιο σωστά. Το ίδιο έχουμε και μέσα στους ανιχνευτές μετάλλων. Εμείς έχουμε 10% σκουπίδια. Εμάς τα δικά μας τα σκουπίδια είναι 10%. Όμως εγώ βγαίνω σαν Πολατίδης και λέω αυτό είναι σκουπίδι, εκείνο είναι σκουπίδι. Αυτοί όμως δεν λένε, λένε είναι ο συνάδελφος. Πάμε να μιλήσουμε όμως, να αφήσουμε και αυτό το κύμα και να βγει το καινούριο βαπόρι να ψάξει για θησαυρό. Εσείς που είστε καινούρια βαπόρια και γλίγορα σκάφη, τι θα κάνετε. Όταν πάνε να ψάξετε θησαυρούς, με λέτε Πολατίδη πώς να ψάξουμε θησαυρούς, βρήκατε ένα πηγάδι που είναι 10 μέτρα. Δεν χρειάζεται να κατεβάσετε τώρα αυτό το μηχάνημα, το Simplex ή το Nocta ή το Racer μέσα στο πηγάδι. Θα κατεβάσετε εδώ ένα μαγνήτη στα 10 μέτρα και ό,τι υπάρχει σε αυτό το πηγάδι θα πάω να το βγάλετε, θα το ψαρέψετε και θα το βρείτε. Αυτοί οι μαγνήτες που έφερα εγώ σαν Πολατίδης δεν είναι οι κινέζικοι, η απλή τροφή. Είναι μαγνήτες που μπορούν να τραβήξουν 200 κιλά, 300 κιλά, 400 κιλά. Γιατί ο χρυσός έχει ειδικό βάρος 1/19,5. Δεν είναι εύκολο κομμάτι για να ανακαλύψουμε θησαύρους, γιατί άμα κατέβουμε σε ένα στενό πηγάδι, εδώ πέρα, αυτό είναι 70x30, σε κυκλική οπή και είναι 12 μέτρα. Δεν λέω ότι έχει κίνδυνο εδώ κάτω, όμως γιατί να μην βάζεις το μαγνήτη, να με πεις τι θα έχει εκεί πέρα ρε Πολατίδη, αφού το χρυσό δεν το πιάνει ο μαγνήτης, δεν πιάνει το χρυσό όμως, πιάνει το κουτί, το σιδερένιο, πιάνει τα όπλα, πιάνει τις ξυφολόγες. Μπείτε μέσα να δείτε που έχω κάνει βίντεο. Εμείς ψάχνουμε για θησαυρούς με όποιο τρόπο μπορούμε να τους ψαρέψουμε, να τους βγάλουμε στην επιφάνεια για να αλλάξει η ζωή μας. Γιατί αυτό είναι ένα χόμπι. Δεν ξέρουμε καλύτερο χόμπι να κάνουμε. Πέστε με ένα άλλο χόμπι να μας δώσει χαρά, να μας δώσει τρέλα,
να μας δώσει ότι μπορούμε να το κάνουμε μόνοι μας, δεν χρειαζόμαστε ολόκληρες ομάδες. Να προσέχετε εσείς όμως όταν πάνε να ψάξετε με ποιους πάτε, ποιες ομάδες είναι και πάντα να λέτε στους γονείς σας ότι σήμερα βγήκαμε τον Κώστα, βγήκαμε τον Γιάννη, να ξέρουν ανά πάσα στιγμή σε ποια κατεύθυνση πήγατε, τι πήγατε να κάνετε για να μην έχουμε θέματα. Γιατί ο χρυσός τρελαίνει τον κόσμο. Τις προάλλες βρέθηκαν λίρες. Ο άλλος τα ανέβαζε σε ένα κανάλι στο YouTube. Πήγανε κάποιοι άνθρωποι και μπράβο τους από ένα Facebook που έχουν μια ομάδα, το λένε κατέβασε τα κάτω γιατί θα έρθει να σε μαζέψει η αστυνομία. Ο εισαγγελέας και όλα αυτά. Απαγορεύεται να έχεις λίρες και να μην τις δηλώσεις. Εσείς όμως, αν βρείτε λίρες στα σπίτια σας, να μην τις δηλώσετε, κρατήστε τις, φτιάξτε ένα ξενοδοχείο, λέω εγώ σαν Πολατίδης, που με ρωτάτε συνέχεια. Δεν μπορώ να σας απαντάω κάθε μέρα. Τι δεν καταλαβαίνετε από όλα αυτά που σας λέω και μου κάνετε τις ίδιες ερωτήσεις. Ή δεν καταλαβαίνετε τι κάνετε, ή δεν ακούτε καλά τον Πολατίδη που σας λέει δεν καταλαβαίνετε που το έχω κάνει στυλ από αυτά που σας λέω. Οι λίρες, όταν τις βρεις, είναι δικές σου. Δεν έχεις να απολογηθεί σε κανέναν. Τις βρίσκεις, τις παίρνεις και πηγαίνεις και κάνεις αυτό που θέλεις. Το καταλαβαίνετε? Τι θέλω να πω ακόμα? Να με πεις ρε Πολατίδη, θέλω ένα μηχάνημα να κατέβω σε μία λίμνη. Μα δεν χρειάζεται να κατέβεις στα 4 μέτρα. Ρίχνεις τους μαγνήτες και ψαρεύεις τη λίμνη πάνω από τη βάρκα. Ούτε υποβρύχιο να πας, ούτε να πας κάτω. Πας και τα βρίσκεις και τα κάνεις δικά σου. Εσείς που θέλατε να ψάξετε κάποιες λίμνες εκεί στις Πρέσπες και δεν με λέγατε κιόλας, μου λέγατε έχει και καλάμια, σας εξηγάω πάρα πολλά πράγματα, απλά και ωραία. Και όταν είναι να πάρετε ένα μαγνήτη, και εσύ φίλε μου που μου λες άμα έχω ζάχαρο, δεν έχω ζάχαρο, μιλάω πάρα πολύ, έχω νεύρα. Δεν έχω τίποτα γραμμένο, προσπαθώ να περάσω μηνύματα σε χιλιάδες, εκατομμύρια κόσμου που με παρακολουθάνε για να τους το κάνω το χόμπι τους πιο ευχάριστο. Αυτά όλα που έχω βιώσει τα μοιράζομαι μαζί σας. Δηλαδή κάθομαι και σας λέω τώρα στις λίμνες έχει αλλού χόρτα. Το ρίχνεις σε αυτό το μαγνήτη. Αν θέλεις κάτι να τραβήξεις που είναι 200 κιλά, να έχεις ένα μαγνήτη 400. Γιατί και αυτές όλες οι εταιρείες που τα κατασκευάζουν δεν τα κάνουν τόσο τέλεια. Μην πιστεύετε τον καθένα τι λέει. Και ό,τι λέει ο Πολατίδης, γιατί σας λέει ελάτε στο μαγαζί να δείτε τα μηχανήματα από κοντά. Γιατί λέω το eBat είναι το καλύτερο μηχάνημα και αυτή τη στιγμή είναι το Πολυβόλο. Είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει σε όλο τον κόσμο. Να το κάνουμε και λίγο διαφήμιση. Έχουμε τρελαθεί αυτές τις μέρες να πουλάμε eBat. Γιατί τα πήραν οι πιτσιρικάδες και είδαν τέτοια χαρά στα χέρια τους, στα μάτια τους και έχουν πάρει τη ζωή έξω πάνω τους. Δεν βαράνε καρφιά, δεν βαράνε σύρματα, βρίσκουν αντικείμενα που έχουν αξία. Άλλοι χρυσοδύρες με τις βελόνες που πηγαίναν τι να βρουν? Πετρώματα, σύρματα, καρφιά, αγανακτισμένοι. Τώρα με αυτό το μηχάνημα το Πολυβόλο έγινε η ζωή τους όπως τρώνε τη σαλάτα. Θέλουν να πάρουν από τη σαλάτα τις ντομάτες, τα αγκουράκι, έτσι τρώνε. Το έδαφος το σκουπίζουμε και το ψάχνουμε καλά. Με ποιο μηχάνημα όμως? Μόνο με το eBat. Ξέρετε γιατί το eBat? Γιατί είναι 36 ανεγνευτές μέσα σε αυτό το μηχάνημα. 12 προγράμματα. Θέλεις να αλλάξεις το κανάλι, δεν σ' αρέσει, θέλεις να δεις αθλητικά, βάζεις αθλητικά. Θέλεις να ακούσεις ειδήσεις, βάζεις ειδήσεις. Έτσι τα φτιάξαμε τα μηχανήματα. Όχι ο Πολατίδης, ότι είναι ένας καθηγητής και κατασκευάζει και σας κάνει το καλύτερο μηχάνημα. Μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες φτάσανε στο επίπεδο. Είδατε κανένα να φτιάχνει τηλεόραση στο χωριό του? Δείξτε μου σε ποιο χωριό μπορεί να κατασκευάσει ένας μια τηλεόραση. Στη Θεσσαλονίκη, να την κατασκευάσει εκεί. Στην Αθήνα, στην Έδεσα, στην Πάτρα. Κανένας δεν κατασκευάζει. Έτσι είναι και αυτοί οι καθηγητές που είναι σε κάθε σπίτι. Αυτοί δεν μπορούν να κατασκευάσουν τίποτα. Γιατί δεν δουλεύουν αρμονικά, γιατί θέλει κοινοτομία, θέλει σωστή έρευνα, θέλει ερευνητικά κέντρα, θέλει πάρα πολύ χρήμα, γνώση και πολλές χιλιάδες άνθρωποι να ασχοληθούν. Άλλο είναι να το ζωγραφίσουμε και άλλο να το κατασκευάσουμε. Άλλο είναι να βρούμε λίρες και άλλο να σας πω σε αυτό το δέντρο έχει λίρες. Δηλαδή να κάνω εδώ ένα δέντρο και να σε πω εδώ είναι λίρες. Πρέπει να βρεις το δέντρο που έχει καρπούς. Όχι το δέντρο που δεν έχει καρπούς. Πυροβολάνε τα δέντρα που έχουν φρούτα. Εμένα γιατί με βαράνε τόσο μέσα στο Facebook, στο Instagram και στο YouTube? Αυτός που δεν με γουστάρει δεν ακολουθάει. Δεν κάθεται να τα βάζει μαζί μου. Εγώ όταν δεν θέλω να δω κάτι δεν πάω σε αυτό το κανάλι. Αν δεν θέλω να πάω σε ένα μαγαζί δεν πάω εκεί. Γιατί είναι
Τοξικός είναι μια χοντρή γκαρσόνα, είναι ένας μαλάκας σερβιτόρος. Αυτοί γιατί θέλουν να κάτσουν στο δικό μου το κανάλι? Γιατί και μαθαίνουνε και ζηλεύουνε και μέσα τους είναι οχές, σκατάθρωποι, γουρούνια του κερατά με κουδούνια. Όμως και τα κουδούνια που φορέσανε δεν μπορούν να τα υποστηρίξουν. Γιατί τα έχω βάλει με τους καθηγητές, τα βάλα με τα χειροδανιστήρια, τα βάλα με αστυνομίες, τα βάλα με ανθρώπους, τα βάλα με ανθρώπους σαβούρες, σάπιους, άχρηστους. Γιατί στηθήκανε, σήμερα πήρε ένας από τη Μυτιλήνη τηλέφωνο. Τον πούλησαν ένα μηχάνημα 20.000 ευρώ. Τον πούλησε ένας άλλος 5.000 ευρώ. Μηχανήματα που δεν δουλεύουν. Και το λέω, ρε φίλε, μου λέει τι να κάνουμε, την πατήσαμε. Δεν την πατήσαμε εμείς, την πατήσαν κι άλλοι. Και κριτικοί και ροδίτες. Γιατί αυτοί οι νησιώτες νομίζουν να τα δώσουν 30.000 και 20.000 γιατί είναι καλά παιδιά. Μπορεί ο άλλος να έχει ένα ξενοδοχείο. Αυτός έχει 2 επιχειρήσεις. Και ξέρω όλοι μ' ακούτε. Γιατί όμως εγώ θέλω να προστατεύσω πρώτα τον κόσμο. Να με πεις εσύ γιατί πουλάς μηχανήματα. Έχω και μηχανήματα που κάνουν 10.000 και 8.000. Αυτά όμως δουλεύουν. Να έρθουν από κοντά να τα κάνουν τεστ. Δηλαδή θέλεις να αγοράσεις ένα ποδοσφαιριστή 2 εκατομμύρια ευρώ και δεν τον έχεις δει από κοντά και να τον πληρώσεις. Πρέπει να είσαι πολύ μαλάκας, ρε φίλε. Πρέπει να είσαι και μαλάκας και ανώμαλος και τα ήθελε ο κόλος σου. Δηλαδή αγοράσω εγώ ένα σπίτι ή έχεις τόσα πολλά λεφτά και τα πέταξες. Και καλά σε έκανε ο μάγκας και στάφαγε. Εγώ θέλω ένα σπίτι, δεν θα το δω, επειδή έχω πολλά λεφτά, πρέπει να είμαι πολύ μαλάκας. Να δώσω στον άλλον 500.000 στους απατεώνες, στους μεσίτες αυτούς εδώ, χωρίς να πάω εγώ. Πρέπει να πάω να το δεις από κοντά. Άλλο να είναι 200 ευρώ, 300 ευρώ, χέστηκα. Και άλλο να είναι ένα μηχάνημα που είναι νούμερο 1 στον κόσμο. Όλοι μιλάνε για το Simplex αυτή τη στιγμή. Το πιτσιρίκι αυτό έχει κάνει πολύ κόσμο με χαρά. Βρίσκει τα αντικείμενα. Από μωρά παιδιά ως επαγγελματίες χρυσοδύρες. Που είχαν μηχανήματα που έκαναν 2.500, 3.000, 5.000 ευρώ. Ή το Racer. Γιατί τα υποστηρίζουν τόσο πολύ? Αυτή τη στιγμή το Racer βρίσκει νομίσματα ως 60 πόντους. Όλα τα άλλα μηχανάκια πηγαίνουν 20-30 πόντους. Αυτό πηγαίνει 60 πόντους. Το Racer. Είναι ελαφρύ, είναι ιδανικό για νομίσματα. Αυτό είναι ιδανικό για παραλίες, για μέσα στο νερό και για καινούργιες χρυσοδύρες χομπίστες. Γιατί πάνω από όλα αυτό είναι χόμπι. Οι επαγγελματίες πρέπει να πάνε στο Πολυβόλο. Τόσο απλά τα διαφημίζουν τα μηχανήματά μου με τον καλύτερο τρόπο. Όποιος φέρει μηχάνημα να είναι καλύτερο από αυτό, το δώσουμε 5 και 10.000 ευρώ. Γιατί δεν πατάει κανένας? Πού να πατήσει? Τι να μας δείξει? Να μας δείξει τι? Το γατάκι που έχει ή το ποντίκι? Ας δείξει αυτό εδώ πέρα, τον πάθυρα. Δεν μπορεί. Είναι μηχάνημα που σκίζει. Όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο, όλα αυτά τα μηχανήματα. Υπάρχουν και άλλα καλά μηχανήματα, όμως όχι αυτό το επίπεδο. Άλλο είναι το επίπεδο του Μέση και άλλο είναι το επίπεδο ενός άλλου ποδοσφαιριστή που παίζει, ξέρω εγώ, στην Ελλάδα, στην Αλβανία, στην Πολωνία. Επειδή είναι ο άλλος Αργεντινός, μα είναι παιχταράς, τι να κάνουμε? Πρέπει τον παιχταρά να τον υποστηρίζουμε. Μπορεί να μην είμαι εγώ Μπαρτσελώνα, να μην είμαι Αργεντινή, να είμαι μια ομάδα ελληνική, να είμαι εθνική Ελλάδος, όμως δεν έχουμε τέτοιο παίχτη. Για όνομα του Θεού. Πάμε όμως στην ουσία. Εσείς που θέλετε να ψάξετε θησαύρους και έχετε ακούσει ότι έψαχνε ο άλλος αυτό το εκκλησάκι, αυτό το δέντρο, εκείνο το ποτάμι, εκεί τη χαράδρα, να ξέρετε, δεν το ψαχνέ για να φτιάξει ένα χάρτη, δεν έγραφε την ιστορία ή τοπονύμια της περιοχής, σίγουρα έψαχνε ένα θησαυρό ή μια ιστορία που είχε ακούσει από τον παππού του, από τη γιαγιά του ή από το θείο του, ήταν ο γιος του Αντάρτη ή ο εγγονός του Τούρκου. Σας τα πέρασα λίγο γλίγορα τα μηνύματα, σας τα κάνω και ευχάριστα, να πιούμε και λίγο καφέ. Οι λίρες έξω υπάρχουν. Εσείς που θέλετε να ασχοληθείτε με τη ραβδοσκοπία, πάρτε απλές βέργες από ελληνικά καταστήματα που τα πουλάνε φθηνά και ασχοληθείτε. Ελάτε και στο κατάστημά μας να δείτε βέργες από κοντά, να πάρετε να αποκτήσετε τις καλύτερες βέργες, ελληνικές επίχρησες, με αξία 200-300 ευρώ για να κάνετε το χόμπι σας καλύτερο. Όμως ποτέ, γιατί από τους 10 που θα αγοράσουν βέργες, θα μπορούν να τους δουλέψουν ένας ή από τους 1.000 ένας. Κοιτάξτε πού το πάω. Όμως αυτοί οι εντοπιστές μπορείτε να τους δουλέψετε όλους. Δεν σας πειράζουν αν έχετε προβλήματα υγείας, κάρδια, βατομοτοδότη, ό,τι και να έχετε. Αυτό δουλεύει αφανταστικά, δεν σε ενοχλεί. Έχει πάνω τα πάντα γιατί είναι για όλο τον κόσμο. Είναι ένα απλό μηχάνημα. Με μεγάλη τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία.
Αν ήταν κάτι που απογορευόταν και όταν βρείτε λίρες και να τις πιάσετε, να τις αφήσετε μισή ώρα έξω στην ύπαιθρο, ανοίξατε κάτι στην τρύπα. Εσείς που με ρωτάτε πάρα πολύ, γιατί θα σας βάζω πάρα πολλά μηνύματα. Ανοίξαμε μία τρύπα εδώ, ό,τι έχει μέσα. Σφαίρες έχει, 3 κυβότια, τα αφήνουμε 20 λεπτά. Ανοίγουμε μετά, άμα είναι λίρες, τις παίρνουμε, δεν παθαίνεις τίποτα. Είναι ένα στάφος, το ίδιο, 20 λεπτά. Είναι ένα παλιό σιδερένιο αλέτρι, το αφήνουμε 20 λεπτά. Τι θέλω να πω με όλα αυτά? Ένα σάπιος δενεκές, ένα βαρέλι. Αυτό η γη μαλώνει κάθε μέρα να το καταστρέψει. Και επειδή δίνει και αυτό τη μάχη του να συντηρηθεί για να είναι ζωντανό, γιατί και αυτό το μέταλλο, η πρώτη του ύλη ήταν από τη γη. Η μαμά του πάλι ήταν η γη. Απλώς το φώτισε ο ήλιος, πήρε ενέργειες από τον μπαμπά και αυτό το ίδιο αντικείμενο ξαναπήγε στην παλιά του θέση, όμως δεν ήταν φυσικό. Είχε επέβει ο άνθρωπος και το έχει κάνει το μέταλλο με άλλα μέταλλα μίξ και έχει αλλάξει και δεν το δέχεται. Είναι σαν τον οργανισμό σας. Πώς είναι ο οργανισμός σου? Όπως και οι λίρες, να ξέρετε, τις λίρες, από το φυσικό χρυσό και εσείς να μάθετε κάτι από τον Πολατίδη, για σήμερα τα ακούτε πάρα πολλά πράγματα. Αυτό είναι το κανάλι του Πολατίδη, γι' αυτό γίνατε όλοι καλύτεροι. Να σας πω και κάτι που δεν το ξέρετε κι εσείς όλοι οι καθηγητές σήμερα και αυτοί που είναι στα πανεπιστήμια και παντού, να μάθετε κάτι που θα τα ακούσετε για πρώτη φορά, για πρώτη. Ο χρυσός είναι 24 καράτια, το ξέρει και ένα μικρό παιδί. Όταν γίνεται 22, το βάζουμε ασήμι ή το κατεβάζουμε με χαλκό. Και τα δύο αυτά μέταλλα μπορεί να κάνουμε καμιά φορά συνδυασμό 3 μέταλλα. Τι κάνουμε τώρα? Ούτε το χαμηλώσουμε και το βάλουμε στη γη. Πώς αντιδράει ο χρυσός, ξέρετε? Δεν ξέρετε. Αφού πλέον έχει επέβει ο άνθρωπος και το έχει πειράξει, όταν θα μπει μες στη γη, αν θα τον αφήσουμε 30 χρόνια τον ίδιο χρυσό μέσα στο έδαφος, βγάζει από πάνω ένα μαύρο πράγμα. Όμως άμα το αφήσεις 3 χρόνια δεν βγάζει. Αν βάλεις και 5 λίρες και 10 πάλι δεν βγάζει. Αν είναι ένα κυβότιο και ανοίξετε το κυβότιο θα δείτε από πάνω έχει αλλάξει. Όμως από εσάς πόσοι ανοίξατε κυβότια και οι λίρες αυτές από κάτω θα αφήσουν κάτι ρινίσματα. Θα αφήσουν κάτι στάμπες στα πλάγια. Είναι όπως οι σφαίρες. Αφού δεν έχετε λίρες, κάντε το με σφαίρες. Όμως πρέπει να τα αφήσετε 30 χρόνια. Θα πιάσουν αυτές, θα μείνουν όλες μαζί. Γίνονται σαν φλέβες. Σαν σκοινιά πολλά. Πάρτε πολλά σκοινιά και βάλτε τα μέσα. Γίνεται ένα κομμάτι περίεργο. Γι' αυτό ο χρυσός, θα έρθουμε με ένα άλλο βίντεο στις επόμενες μέρες ή τον επόμενο χρόνο. Δεν ξέρω πότε είμαι έτοιμος να σας το μοιραστώ και αυτό. Σήμερα σας είπα κάτι που δεν ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας, όμως επειδή είστε φίλοι μου, αξίζεται να μάθετε πολύ περισσότερα πράγματα από κάποιους άλλους που το παίζουν παλιοί χρυσοδύρες και δεν ξέρουν τα βασικά κομμάτια ακόμα. Κι ας είμαι εγώ αυτός που είμαι, ο Πολατίδης, με χαμηλό προφίλ. Δεν έχω καθόλου χαμηλό, γιατί έχω 6 εκατομμύρια ανθρώποι που είστε γραμμένοι και έχετε παρακολουθήσει τα βίντεο μου. 6 εκατομμύρια, ξέρετε, σημαίνει είμαστε το πιο δυνατό κανάλι από όλο τον κόσμο. Όχι από αυτά τα ψεύτικα τα κανάλια που φτιάχνουν ότι πάνε κάθε μέρα και σπάνουν μια πέτρα και βρίσκουν λίρες και βάζουν λίρες. Ποιος μπορεί να μιλάει κάθε μέρα 30 λεπτά, 20 λεπτά, 40 λεπτά με μία κάμερα, χωρίς να βγαίνει έξω και να τον παρακολουθάνε τόσες χιλιάδες κόσμους? Ξέρετε γιατί? Γιατί αυτά που σας λέω όλους σας αγγίζει, γιατί είναι η αλήθεια. Την αλήθεια όλοι την αγαπάνε. Γιατί με κάνατε εσείς εμένα κάθε μέρα να στείνομαι απέναντι στο φακό και να μιλάω για σας? Γιατί με αγαπάτε, όπως σας αγαπάω εγώ. Το καταλαβαίνω. Και αν έχουμε τόσους λίγους τοξικούς, τι να κάνουμε? Και αυτοί υπάρχουν. Ο άλλος τη γυναίκα του την έχει τοξικά και την ταΐζει. Ο άλλος τον άντρα της. Το αντίθετο και με τις γυναίκες, γιατί τις έχω ισοπεδώσει τις καημένες και αυτές κάποια στιγμή θα διαμαρτυρηθούν, θα με πούνε ρε Πολατίδη, όλο μας ορμάς. Υπάρχουν και άξιες γυναίκες. Πάρα πολλές. Δεν είναι όλες οι γυναίκες να τις ισοπεδώσουμε, απλώς επειδή σε αυτές είναι πιο εύκολες, πιο ευάλωτες, τους αρέσει λίγο αυτό που γυαλίζει, αν δεν γίνει το κάτι στο μυαλό τους, αυτές μπορούν να οδηγηθούν και να καταστραφούν. Μπορούν να δουν κάτι γυαλιστερό και νομίζουν εκείνος είναι πιο άντρας. Ενώ εκεί που πάνε είναι μεγαλύτερη λούμπρα. Καταλάβατε πώς είναι? Η ζωή είναι έτσι. Η ζωή είναι όπως τα νερά. Πότε πάνε έτσι, πότε πάνε αλλιώς. Εσείς θα πάτε κανονικά. Θα πηγαίνετε να πατάτε γερά στο πόδι σας και να κάνετε λάθος, να ξέρετε να ζητήσετε συγγνώμη. Ποτέ δεν είναι αργά να ζητήσει συγγνώμη και να ταπεινωθεί και να πέσει ο εγωισμός σου.
ο εγωισμός σου να μην πέσει σε έναν ξένο άνθρωπο. Εκεί θα τον κρατήσει. Στον ξένο άνθρωπο θα είσαι σκληρός. Τον εγωισμό θα το ρίξει στη μάνα σου, στον πατέρα σου, σε ανθρώπους που σε αγαπάνε πραγματικά. Να μην το ρίξετε σε ένα μπούστι καριόλι σάλωνα. Εκεί που αξίζει περισσότερο είναι οι γονείς σας. Το έχω πει επανειλημμένα. Γιατί όσο τους έχετε στο σπίτι, να πάνε να τους δώσετε και ένα ποτήρι νερό, να τους φιλήσετε. Γιατί όταν θα πάτε στο σπίτι εκεί στο χωριό, δεν θα το δείτε άλλο τον πατέρα σας, άλλο τη μάνα σας. Κάποια στιγμή θα σας λείψει. Έτσι είναι η ζωή. Πάντα φεύγουν πρώτα αυτοί και μετά εμείς. Η ζωή είναι συνέχεια. Κανένας δεν θα μείνει για μια ζωή. Γι' αυτό αυτοί οι άνθρωποι που έχουν την ανάγκη τώρα που σας είχα πει εκείνο το ανέκδοτο που είναι 80 χρονών, 85, 75, πάτε μια φορά στο σπίτι, μη σας παίρνει η γυναίκα σας και η γυναίκα σας να πάει στον πεθερό σας, να πάει στον πατέρα της, στη μάνα της, να υπάρχει αυτή η ελληνική οικογένεια ερμονική. Πάντα να βάλετε λιγότερο και στα αδέλφια σας και σε όλους. Γιατί σας μιλάω έτσι, γιατί εγώ πηγαίνω στο χωριό μου και σε εκεί το σημείο που καθόταν ο πατέρας μου δεν το βλέπω άλλο. Και όταν πήγαινα στο χωριό, επειδή ήταν φάτσα κάρτα στη γωνία το σπίτι και είχαμε ένα φοβερό μπαλκόνι, μόλις έμπαινα στο χωριό, το πρώτο που αντίκριζα ήταν ο πατέρας μου. Τώρα πηγαίνω και δεν μπορώ να τον αντάκρισω. Έρχεται στο μυαλό μου, όμως πρέπει να πάω στα μνήματα. Και όταν πηγαίνω στο χωριό, μια φορά στο μήνα, ας πάμε και εκεί πέρα. Δεν θα πάθουμε τίποτα. Γιατί σας μιλάω έτσι, γιατί σε λίγο με τα χρήματα έχει τρελαθεί ο κόσμος. Νομίζουν όλα αλλάζουν με τα χρήματα. Όταν έχει να κάνει με ζωή, το χρήμα δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Όταν έχει να κάνει με υγεία, πάλι το χρήμα δεν έχει να κάνει με τίποτα. Το χρήμα είναι να αγοράζει αυτά τα γυαλιστερά καλτσόν, αυτό το καλό τον καφέ. Όμως να ξέρεις, όσο και καλό καφέ να πιεις, όσο και καλό γυαλιστερό καλτσόν να αγοράσεις, όσο και καλό κρέας να πάρεις, άμα τρως φακές και αισθάνεσαι ότι είσαι καλά, μια χαρά είναι φακές. Μην νομίζεις αυτοί όλοι οι πλούσιοι, που θέλαμε να γίνουμε όλοι πλούσιοι ξαφνικά, γιατί εμείς γίναμε πλούσιοι, είμαστε πλούσιοι, εγώ δεν έχω ανάγκη να δουλέψω άλλο. Αυτό όμως που περνάω το μήνυμα, θέλω να το περάσω να μείνει εδώ. Και εγώ έχω ημερομηνία λήξεως, ακόμα 10 χρόνια έχω, 20, όσα πει από πάνω. Αυτός ξέρει πόσο θα ζήσουμε. Τόσο απλά σας μιλάω. Φίλοι μου χρυσοδύρες, εσείς που θέλετε να ψάξετε θησαυρούς, εκεί που ακούσατε ιστορίες, εκεί που μάθατε ότι κάτι κρύβεται, να ξέρετε, να μην έχετε εμπιστοσύνη κανέναν. Να έχετε εμπιστοσύνη μόνο ένα μηχάνημα, να δώσετε λίγα λεφτά να αγοράσετε ένα μηχάνημα, να πάτε να ερευνήσετε εκεί που έχετε υπόνοιες, ότι κρύβεται κάτι, έχετε ακούσει κάτι, έχετε δει ένα όνειρο. Να μην πιστεύετε σε αυτούς τους καθηγητές, στους δορυφόρους, στους χάρτες, σε όλους αυτούς, γιατί αυτοί θα πάνε οι ίδιοι να τα πάρουν, γιατί αυτοί είναι πιο πεινασμένοι. Να με πεις Πολατίδη, άμα ξέρεις λίρες θα πάνε να τις πάρεις. Βέβαια πάνε να τις πάρω. Τι, θα σε δώσω εγώ ένα μηχάνημα, πάνε να τις πάρεις εσύ. Θα πάω να τις πάρω εγώ. Απλώς δεν ξέρω αν έχει λίρες η Κρήτη, η Ρόδο, η Θεσσαλονίκη, η Έδεσα. Πού να ξέρω εγώ, η γη είναι τόσο μεγάλη, τεράστια και τι κρύβει από κάτω, δεν μπόρεσε κανένας να το ερευνήσει. Και ούτε το 1% δεν έχουμε βρει από αυτά που έχει κρυμμένα η γη. Φίλοι μου χρυσοδύρες, να έχουμε πάνω απ' όλα υγεία, να είμαστε καλά. Θα έρθουμε ένα καλύτερο βίντεο τις επόμενες μέρες. Γεια σας.